Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή να βρίσκομαι σήμερα πάλι κοντά σας. Κοντά στον αγώνα των αδελφών μου Κυπρίων. Θα ήθελα να σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς και τις ευχές του Προέδρου του ΣΑΕ, κυρίου Ταμβάκη, και του 11μελούς Προεδρείου για καλές εργασίες και καλή επιτυχία στο συνέδριό σας. Το ΣΑΕ στήριζε και στηρίζει τον δίκαιο αγώνα του κυπριακού λαού, των κυπριακών οργανώσεων ανά τον κόσμο, της ΠΟΜΑΚ και της ΨΕΚΑ, για την εξέβρεση μιας βιώσιμης λύσης που θα διασφαλίζει την ανεξαρτησία της Κύπρου, την ακεραιότητα του εδάφους της, την ισότητα των νομίμων πολιτών της και τον σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και των αρχών δικαίου. Η Κύπρος σήμερα, αν και αποτελεί μέλος της ευρωπαϊκής οικογένειας, είναι κράτος με έδαφος υποκατοχή και η Λευκοσία είναι η μόνη διχοτομημένη πρωτεύουσα της Ευρώπης. Το σχέδιο Ανάν, νεκρό ή ζωντανό ή νεκροζώντανο, ποτέ δεν εγκατέλειψε την τράπεζα των διαπραγματεύσεων και σίγουρα ποτέ δεν έφυγε από την τράπεζα των στρατηγικών και γεωστρατηγικών σχεδιασμών των ισχυρών της γης για την Κύπρο και την Ανατολική Μεσόγειο ευρύτερα. Μας το δήλωσαν πρόσφατα οι δηλώσεις των Τούρκων. Έχουμε την ευκαιρία να γαλβανίσουμε το σκεπτικό εκείνο που τις ταραχώδεις και αγωνιώδεις μέρες του Μαρτίου και Απριλίου του 2004 μας έφεραν ατομικά τον καθένα σαν προσωπική απόφαση συνείδησης και συλλογικά τη μεγάλη πλειοψηφία του κυπριακού λαού να απορρίψει το σχέδιο Ανάν, πιστεύοντας ότι εστάλει για καλά στον κάλαθο της ιστορίας. Κι όμως το σχέδιο Ανάν καραδοκεί πίσω από νέες πρωτοβουλίες. Πατάει πόδι πίσω από τις απειλές τιμωρίες για το θαραλέο όχι. Ελύσεται πίσω από τις αμφιβολίες πολλών πολιτικών παραγόντων. Χύνει κροκοδίλια δάκρυα πίσω από δήθεν χαμένες ευκαιρίες. Απειλεί νομιμοποίηση των παρανομιών της κατοχής πίσω από το όχι, όταν ήταν ακριβώς αυτή η νομιμοποίηση των τετελεσμένων της εισβολής και κατοχής που ζητούσαν να προσυπογράψει το ναι στο σχέδιο Ανάν. Η απόρριψη του σχεδίου Ανάν, ενός σχεδίου ασυμβίβαστου και προσβλητικού προς τις πιο στοιχειώδες αρχές του διεθνούς δικαίου, δεν νομιμοποιεί ούτε την κατοχή, ούτε τις παραβιάσεις των δικαιωμάτων του κυπριακού λαού από την Τουρκία. Και οι παραβιάσεις αυτές, όπως έχουν διαπιστωθεί από το Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων στις διακρατικές προσφυγές και τις προσφυγές των στερημένων από βασικά ανθρώπινα δικαιώματα ιδιοκτησίας και διακίνησης Κυπρίων, συνεχίζονται χωρίς να δίνεται η ανάλογη έμφαση στο πρόβλημα από εκείνους που έχουν καθήκον να το πράξουν. Οποιαδήποτε διευθέτηση του Κυπριακού που δεν συμβαδίζει με τις σύγχρονες αρχές του πολιτιακού και του διεθνούς δικαίου δεν θα λύει το πρόβλημα, αλλά θα ενέχει τον κίνδυνο επιδείνωσης της κατάστασης από στιγμή σε στιγμή. Οι προϋποθέσεις μιας μόνιμης, βιώσιμης και διαρκούς λύσης του Κυπριακού έχουν προδιατυπωθεί ήδη από τις καταστατικές αρχές του Οργανισμού των Ηνωμένων Εθνών που διακηρύσουν την πίστη στα ανθρώπινα δικαιώματα, την ισονημία και το σεβασμό του διεθνούς δικαίου. Η Ευρώπη, προς την οποία αποβλέπει η Τουρκία, πρέπει να είναι και πηγή της έμπνευσης εκείνης που θα επιτρέψει μια λύση εναρμοσμένη προς τις αρχές του ευρωπαϊκού πολιτικού πολιτισμού. Αρχές που συνοψίζει η Ευρωπαϊκή Συνθήκη Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, τονίζοντας το προημιό της, ότι οι θεμελιώδεις ελευθερίες αποτελούν το θεμέλιο της δικαιοσύνης και της ειρήνης στον κόσμο και ότι ο καλύτερος τρόπος για να διατηρηθούν είναι με την αποτελεσματική πολιτική δημοκρατία και τον σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Και σας συγχαίρω για την μέχρι σήμερα δραστηριότητά σας εδώ στη μητέρα Ελλάδα. Συγχαίρω τους 60-65 περίπου χιλιάδες Κύπροι που ζουν σήμερα εδώ. Τους θεωρούμε αδέλφια μας, είστε αδέλφια μας. Η μητέρα Ελλάδα σας αγκάλιασε και την αγκαλιάσατε και όλοι εμείς σας έχουμε
και σε κάποιες δύσκολες στιγμές αγκαλιάσει. Και σας συγχαίρω ακόμη για την όλη σας δραστηριότητα. Μια δραστηριότητα που έχει σχέση με πολλά της ελληνικής κοινωνίας και από ό,τι έχω μάθει, ένας αριθμός περίπου των 20 Κυπρίων έχουν εκλεγεί στην τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτό δείχνει τη δραστηριότητά σας, την δυναμική σας και την προσφορά σας. Το κυπριακό ζήτημα πάντα βρισκόταν στο επίκεντρο ενδιαφέροντος του ελληνισμού, ολόκληρου του ελληνισμού. Παράλληλα όμως, μετά την αποδοχή της αίτησης ένταξης και τελικά την ένταξη της Μεγαλονήσου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, βρέθηκε και στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος της διεθνούς κοινότητας μετά από μια μεγάλη περίοδο αδράνειας. Η προσέγγιση του Κυπριακού δεν μπορεί να είναι ούτε πρόχειρη ούτε συναισθηματική. Η ένταξη της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην οποία συνέβαλε με καθοριστικό τρόπο το ΠΑΣΟΚ, δημιουργεί νέα δεδομένα για την επίλυση του πολιτικού προβλήματος. Σήμερα αποκαλύπτονται στην Τουρκία, με την πολιτική και θεσμική κρίση που βρίσκεται σε εξέλιξη, οι μεγάλες αντιθέσεις των δυνάμεων εξουσίας. Οι συγκρούσεις εθνοτικού χαρακτήρα είναι διαρκείς και σκληρές. Η κοινωνία είναι διχασμένη από ταξικές και περιφερειακού χαρακτήρα έντονες αντιθέσεις. Αποτέλεσμα της πολιτικής και θεσμικής κρίσης αυτής είναι η ενίσχυση της οικονομικής αβεβαιότητας, η έντονη κοινωνική δυσαρέσκεια για ένα μεγάλο μέρος του τουρκικού λαού, δυσαρέσκεια η οποία παράγει πολιτικό αποτέλεσμα, καθώς ερμηνεύεται ως αποτυχία των πολιτικών δυνάμεων να προωθήσουν οικονομικές και πολιτικές αλλαγές. Παράλληλα, η εσωτερική πολιτική αντιπαράθεση και η σύγκρουση εξουσιών επηρεάζονται χαρακτηριστικά από τις καθημερινές διεθνείς εξελίξεις και τις σχέσεις της εξωτερικής πολιτικής. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, παρακολουθώντας τις τελευταίες εξελίξεις που σημειώνονται στην Κύπρο και αφορούν τη μη συμμόρφωση της τουρκικής κυβέρνησης να εφαρμόσει το πρωτόκολλο προσχώρησης της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την προκλητική αμφισβήτηση της Κυπριακής Δημοκρατίας να κλείνει συμφωνίες με άλλα κράτη για την έρευνα σε κοιτάσματα πετρελαίου και τις απειλές που εκτοξεύει, αλλά και την απαράδεκτη προσπάθεια προώθησης από την Ευρωπαϊκή Ένωση του κανονισμού για το απευθείας εμπόριο στα κατεχόμενα, διαπιστώνει ότι η Κυπριακή Δημοκρατία πρέπει να δίνει σκληρές διπλωματικές και πολιτικές μάχες για να υπερασπίσει ορισμένες τουλάχιστον βασικές αρχές που κάποτε ήταν αυτονόητες. Όπως για παράδειγμα την κυριαρχία της, τη διεθνή της προσωπικότητα, το δικαίωμά της να αποφασίσει και να υπογράφει συμφωνίες με άλλα κράτη και ό,τι απορρέει από αυτά. Η ένταξη της στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν φαίνεται κατά τη γνώμη μας να διευκόλυνε στο ελάχιστο μια τέτοια αυτονόητη διαδικασία. Αντίθετα, μια σειρά γεγονότα δείχνουν να έχουν περιπλέξει ακόμα περισσότερο την κατάσταση. Μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχουν και δρούν ισχυρότατες δυνάμεις με διαφορετικά συμφέροντα η κάθε μια και επιδιώξεις και αντανακλούνται αυτό και στη διεθνή θέση της Κυπριακής Δημοκρατίας.